Καλησπέρα σας. Πάμε να δούμε τώρα την έκτη ερώτηση που έπεσε στις εξετάσεις των πρότυπων γυμνασίων το έτος 2025. Η ερώτηση αυτή ήταν: ποιος από τους παρακάτω αριθμούς είναι πιο κοντά στο 1 δεύτερο από ότι είναι στο 1 τέταρτο? Και οι δυνατές απαντήσεις είναι α το 1 έκτο, β το 1 πέμπτο, γ το 1 όγδοο και δ το 1. Ουσιαστικά εδώ πέρα πρέπει να συγκρίνουμε κλάσματα τα οποία έχουν όλα τον ίδιο αριθμητή. Εδώ πέρα πρέπει να θυμηθούμε ότι μικρότερο είναι αυτό με τον μεγαλύτερο παρονομαστή. Άρα, αν τοποθετήσουμε στη σειρά τα κλάσματα από το μικρότερο προς το μεγαλύτερο, είναι πρώτα το 1 όγδοο, μετά το 1 έκτο, μετά το 1 πέμπτο, έπειτα το 1 τέταρτο, στη συνέχεια το 1 δεύτερο και τέλος το 1. Αυτό μας δείχνει ότι πιο κοντά στο 1 δεύτερο από ότι είναι στο 1 τέταρτο είναι ουσιαστικά ο αριθμός 1. Άρα η σωστή απάντηση είναι το δ.